Γρήκισατε τον ερωτά, θαύμασματα τα κάνει κι σε θανάτους 100 όσοι αγαπούν τσιβάνι. Αιώνες και ανάστημα κρατεί η περπατησιά στην Κρήτη. Κρήτη, ένα νησί, ένας κόσμος μοναδικός που συνεπέρνει το νου, το σώμα και την ψυχή με τρόπους δικούς του. Με κάθε σου βήμα σε τούτη τη γη η Κρήτη ξεδιπλώνει όλο αυτό που ενσαρκώνει. Πληθαίνοντος την όρεξη και δύναμη τον δίδει. Τούτος ο τόπος σε αγκαλιάζει με την ομορφιά των ξαφνικών εναλλαγών στο φυσικό της τοπίο και το βαθύ δεσμό της με τη μυθολογία, τον θρύλο και τη μακρά της ιστορία. Μαθαίνει να πολεμούν στη νύχτα στο σκοτίδι. Κάθε περπατησιά είναι μέρος ενός αρχαίγονου χορού που ο ρυθμός του είναι ριζωμένος στην παράδοση και στην ουσία της ψυχής της Κρήτης, ενώ αναμειγνύεται με τους ήχους των κυμάτων και των νερών της. Είδα δεν κάνει ο ερωτάς σε μια καρδιά πορίζει. Ο αγέρας της θάλασσας και των βουνών χαϊδεύουν την επιδερμίδα καθώς γεύεσαι την αλμύρα του και μυρίζεσαι το άρωμα των άγριων βοτάνων. Ο ήλιος σε ζεσταίνει καθώς το χρώμα και το φως του ουρανού συνοδεύει το δρόμο σου. Σαν την νίκηση ούτε καλό ούτε πρέπο γνωρίζει. Κάθε χώρος και μνημείο μαρτυρεί τη δύναμη των πολιτισμών που πέρασαν από τούτο το νησί και το σημάδεψαν. Ο ήχος της κρητικής λύρας ακούγεται από τις οροσειρές μέχρι τις παραλίες, τα ξωτικά τοπία μέχρι τους άγριους βράχους, τους ορμίσκους μέχρι τις πηλιές, τα οροπέδια μέχρι κάτω τα φαράγγια, καθώς σε παρασύρει και θέτει το ρυθμό κάθε χορού με τη δύναμη της ενέργειάς του. Κάνει τον ακριβό φθηνό, τον άσχημο ερωτάρι. Κάθε χορός είναι μια αφήγηση, μια επαφή με το παρελθόν και το παρόν, μια συνύπαρξη γενεών. Η αναζήτηση στην Κρήτη είναι μια συνεπαρσά, μια έκσταση, μια ζάλη 5 αισθήσεων, ένα πεντοζάλι συναισθημάτων. Κάνει και τον ανήμπορο, άντρα και παλικάρι, κι από σακάλι έχει άνθρωπος, τα λόγια έχουν τη χάρη που κάνουν σι κάθε καρδιά παρήγορη για να πάει.